την Τατιάνα Στεφανίδου. Τώρα στα νέα του Αντένα στις 2. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Με την επέμβαση το ΜΑΤ έληξε το πρωί το ολονύκτηριο θρίλερ στο Πολυτεχνείο. Μετά από 22 χρόνια, για πρώτη φορά δόθηκε η εντολή παραβίασης του πανεπιστημιακού ασύλου και η εκένωση του Ιδρύματος άρχισε στις 8 το πρωί. Οι ταραξίες παραδόθηκαν αμαχητή. Η αποχώρηση των νεαρών άρχισε στις 8 και 20 το πρωί. Όλη τη νύχτα βέβαια λαιλατούσαν το Πολυτεχνείο. Οι 500 γνωστοί άγνωστοι αμαύρωσαν και τον φετινό εορτασμό, μετατρέποντας από νωρίς την περιοχή γύρω από το ιστορικό ίδρυμα σε πεδίο μάχης. Η ΕΘΕ είχε αναγγείλει ότι τα μέλη της θα αναλάμβαναν να περιφρουρήσουν τους εσωτερικούς χώρους του Πολυτεχνείου. Ωστόσο, στις 5 χθες το απόγευμα, περίπου 1.000 νεαροί κατάφεραν μέσα σε χρόνο ρεκόρ να εισβάλλουν στο ίδρυμα. Αφού επιτέθηκαν στους φοιτητές, έδιωξαν τους περισσότερους από αυτούς και οχυρώθηκαν πίσω από τα παράθυρα που έσπασαν. Κάποιοι άλλοι άρχισαν τις επιθέσεις στους γυροδρόμους. Οι Μολότοφ έπεφταν βροχή όπως και τα δακρυγόνα. Στις 6:30 το απόγευμα, μια ομάδα αναρχικών με πέτρες, ξύλα και φωτοβολίδες αρχίζει και σπάει ό,τι βρίσκει μπροστά της. Οι αστυνομικοί απαντούν με καπνογόνα. Οι άντρες των ΜΑΤ και της ομάδας ΖΙΤΑ έκαναν συνεχώς καταδιώξεις και προσαγωγές στην προσπάθειά τους να διαλύσουν τους νεαρούς ταραξίες. Η ώρα είναι 8 παρά 5. Πριν από λίγο έγινε άλλη μία έφοδος των ΜΑΤ. Εν τω μεταξύ, η Σύγκλιτος ήταν σε συνεχή επαφή με την αστυνομία, αλλά και με τους καταληψίες με τους οποίους διαπραγματευόταν. Ξαφνικά, κυβερνητική πηγή που θέλησε να διατηρήσει την ανωνυμία της ζητούσε από τους τηλεοπτικούς σταθμούς να ανακοινωθεί ότι η είσοδος της στο Σίτσα παρέμενε ανοιχτή και αφύλακτη προκειμένου να απομακρυνθούν οι συγκεντρωμένοι από το Πολυτεχνείο. Αντί όμως να ηρεμήσουν τα πνεύματα, άρχισε δεύτερος γύρος κλεφτοπόλεμου. Οι ταραξίες μετά τις βιοπραγίες άρχισαν να καίνε ελληνικές σημαίες. Η κατάσταση οξύνθηκε ακόμη περισσότερο όταν οι καταληψίες έμαθαν ότι μέλη της οργάνωσης Χρυσή Αυγή κατευθύνονταν από τα γραφεία τους στην οδό Κεφαληνίας προς το Πολυτεχνείο. Οι καταληψίες άρχισαν να καίνε και να καταστρέφουν ό,τι έβρισκαν μπροστά τους, ακόμη και παλιές, σπάνιες επιστημονικές εργασίες. Οι αστυνομικοί κατόρθωσαν να σταματήσουν τους νεαρούς της Χρυσής Αυγής στο ύψος της Οδού Τρίας και τους απόθυσαν προς την Πλατεία Αμερικής. Λίγο αργότερα ξεκίνησε νέος γύρος διαπραγματεύσεων μεταξύ καταληψιών και βρυτανικών αρχών που ζητούσαν και πάλι την αποχώρηση των νεαρών από το Ίδρυμα. Στις 11, δύο ομάδες περίπου 150 ανηλίκων πίστηκαν να βγουν από το Πολυτεχνείο συνοδευόμενοι από μέλη της ΕΘΕ. Μισή ώρα αργότερα, ο χώρος γύρω από το Πολυτεχνείο γέμισε με υψηλόβαθμους αξιωματικούς της αστυνομίας. Από την πλευρά της ΠΑΣΠ του Πολυτεχνείου δόθηκε η πληροφορία ότι η Σύγκλιτος αποφάσισε την άρση του πανεπιστημιακού ασύλου. Ειδικές αστυνομικές δυνάμεις και πυροσβεστικά οχήματα έφτασαν αμέσως στην οδό Πατησίων. Ο επίλογος των θλιβερών επεισοδίων γράφεται αυτή την ώρα στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής. Οι συλληφθέντες καταθέτουν στον εισαγγελέα για τη συμμετοχή τους στα επεισόδια. Εκεί βρίσκεται ο Ηλίας Γαλαμανόλης που θα μας δώσει τώρα σε απευθεία σύνδεση ό,τι νεότερο. Ηλία. Καλησπέρα, Τατιάνα. Καλησπέρα στις κυρίες και κύριοι από το μέγαρο της αστυνομίας στη λεωφόρο Αλεξάνδρας. Ένταση επικρατεί αυτή την ώρα εδώ στο μέγαρο της αστυνομίας από δεκάδες γονείς που έχουν συγκεντρωθεί από το πρωί για να μάθουν τι έχουν γίνει τα παιδιά τους. Ήδη έχουν κλείσει και τα δύο ρεύματα κυκλοφορίας της λεωφόρου Αλεξάνδρας και πριν από λίγη ώρα διαπληκτίστηκαν έντονα με την αστυνομική δύναμη που είναι συγκεντρωμένη εδώ και προσπαθεί να επιβάλλει την τάξη. Οι γονείς φαίνονται αποφασισμένοι να μην ανοίξουν, να μην δώσουν το δρόμο σε κυκλοφορία και ήδη, όπως βλέπετε και εσείς στις οθόνες σας, ισχυρή αστυνομική δύναμη προσπαθεί να τους απομακρύνει για να ανοίξει η κυκλοφορία, ενώ έχει δημιουργηθεί μεγάλη κυκλοφοριακή συμφόρηση. Ζητάνε οι γονείς αυτοί να τους δώσει η αστυνομία τα ονόματα των συλληφθέντων για να δουν αν μέσα στους συλληφθέντες είναι τα παιδιά τους. Και να πούμε εδώ πέρα ότι στην ασφάλεια βρίσκονται ήδη 515 νεαροί. Οι 472 συνελήφθησαν το πρωί στο Πολυτεχνείο, οι 32 είχαν συλληφθεί χθες κατά τη διάρκεια των επεισοδίων, ενώ πριν από περίπου μία ώρα